Θα βγουν όλοι το τρένο! Είτε όλοι από το τρένο! 11 και 25 πριν τα μεσάνυχτα, ο χρόνος στα Τέμπη σταματά. Αυτή η άμορφη μάζα ήταν κάποτε βαγόνι. Συμβεί το αδιανόητο. 2 τρένα βρεθήκαν στην ίδια γραμμή. Όταν ακούς τον μηχανοδηγό να μιλάει με τον υπεύθυνο εισιτηρίων και να λέει πάμε και όπου βγει. Είναι εισιτήρια θανάτου και κανείς δεν έχει κάνει τίποτα γι' αυτό. Πες στους δικούς μου ότι θα αργήσω απόψε. Ένα θα γίνω με τις δραγές και τους καπνούς. Το τελευταίο εισιτήριο κόψε. Γι' αυτό το τρένο που θα αγγίξει τους ουρανούς. Τι κάνω φίλε μου σαν πάρω απόψε. Σε δρομολόγια δίχως επιστροφή. Το σεβασμό σου στη μνήμη μας δώσε. Το έγκλημά τους μην αφήσεις να ξεχαστεί. Φεύγω να πάρω τρένο, ίσα που προλαβαίνω. Για μια καλύτερη ζωή σε μια άλλη χώρα. Εδώ που ζω κι υπάρχω με τα βία σαν ασένω. Κι άμα πεθάνω θα μου πουν ήταν κακιά η ώρα. Πάμε κι όπου μας βγάλει, πάμε και ό,τι γίνει. Πιάσου λιγάκι μην αργείς και τα εισιτήρια κόψε. Δική μας η επιλογή, δική μας κι η ευθύνη. Δεν έχει σημασία για αυτούς εάν χαθούμε απόψε. Σαν είδωσε το γκάζι, τα αύριο μας προστάζει. Γλυκό χαράζει ο ουρανός κι όμως δεν ξημερώνει. Ακούω σφύριγμα στις δράγες, κάτι μας τρομάζει. Σε λίγα δευτερόλεπτα μάλλον θα μας σκόνη. Θα έχουμε γίνει και εμείς θέμα σε μια οθόνη. Θα έχουμε γίνει αφορμή για έκτακτο δελτίο. Που είναι ο γιος μου, που είναι η κόρη μου, δεν το σηκώνει. Ταξίδευε με το Intercity 62. Σ' αυτό το τρένο μπήκα, αλλά ποτέ δεν βγήκα. Φρόντισαν κάποιοι να μην φτάσω στον προπολισμό μου. Έγινα και εγώ, του κράτους του νοπήκα. Σερέψανε τα δάκρυα και γίνανε οργή. Γι' αυτό και χιλιάδες μαθητές και μαθήτρες στη Λάρισα, αλλά και από άκρη σ' άκρη σε όλη τη χώρα, βούλιαξαν τους δρόμους. Το χρωστάμε κυρίως στους νεκρούς συναδέλφους μας, το χρωστάμε στις μανάδες που δεν θα ξαναδούν τα παιδιά τους. Μέρος των συγκοινωνιών, της πολιτικής που στο βωμό του κέρδους των λίγων θυσιάζει τις ανάγκες αλλά και ακόμα τις ζωές των πολλών. Και στηρίζουμε τις πολύμορφες συγκινητικές εκδηλώσεις των σωματείων και των άλλων μαζικών φορέων του λαού και ιδιαίτερα της νεολαίας. Να μην υπάρξει καμία ανοχή, καμία συγκάλυψη για το έγκλημα στα Τέμπη. Ήταν συνάδελφοί μας, ήταν συγγενείς μας, ήταν φίλοι, γείτονες, συγχωριανοί μας, ήταν τα παιδιά μας. Θα μπορούσαν να ήταν οποιοδήποτε από εμάς. Που προωθούν αυτή την εγκληματική στρατηγική της πολιτικής της κερδοφορίας και λογαριασμών. Που παλεύουν, που διεκδικούν το αυτονόητο. Να ζούμε, να δουλεύουμε και να ταξιδεύουμε με ασφάλεια. Τους μαθητές, τους φοιτητές της Νεοανατολικών, που έχετε κουράσει αυτή την ώρα. Αλλήμον σας τις περιμένουμε. Και ρωτήσουμε λοιπόν όσους είναι σήμερα εδώ και έχουν αναλάβει την ευθύνη. Όταν φτάσεις πάρε με στην κοιλάδα της σιωπής, απ' την άκρη της ζωής, πριν το τέλος της γραμμής. Στείλε ένα μήνυμα μέσα από την πυρκαγιά, σαν ο χρόνος προχωρά στα προσπέλαστα στενά. Πάρε με τηλέφωνο όπως πέφτει η βροχή, ψάχνοντας διέξοδο σαν η στάθμη ανεβεί. Φώναξε πιο δυνατά, θα έρθω αμέσως να σε βρω κάτω απ' τα χαλασμένα.
γυρίζει.